καλησπέρα σας πλέον. Ευχαριστούμε που ήρθατε σήμερα εδώ κοντά μας. Μας τιμάτε με την παρουσία σας. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους όσους βρίσκονται στο πάνελ και θα απευθυνθώ λίγο στον δίπλανό μου συμμετέχοντα, ο οποίος δεν γνωρίζει τη γλώσσα μας και θα ήθελα να τον ευχαριστήσω που βρίσκεται στην Ελλάδα. Thank you for being here today and thank you for coming in Athens Exclusive Designers Week. Στόχος μας είναι να προβάλλουμε την ελληνική μόδα και τους Έλληνες σχεδιαστές στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, με απότερο σκοπό την ανάδειξη, την πρόθεση, την εμπορική διεύρυνση και του κλάδου της ένδυσης και της υπόδυσης, καθώς και των συναφών κλάδων, ώστε να καταξιωθεί και να καταστεί ανταγωνιστική στη διεθνή σκηνή η ελληνική μόδα. Γι' αυτό θέλουμε να ευχαριστήσουμε για την αρρωγή τους, για την προσπάθεια αυτή. Για να πετύχουμε στην προσπάθεια αυτή, χρειαζόμαστε τη βοήθεια των αρμόδιων φορέων, της βιομηχανίας της μόδας και του εμπορίου, του κλάδου της ένδυσης, υπόδυσης και συναφών επαγγελμάτων. Η βιομηχανία της πια δεν είναι στο στάδιο που θα ήθελε ο κάθε Έλληνας να είναι. Αυτό όμως που είναι σε πολύ υψηλό βαθμό ανεπτυγμένο και αναπτύσσεται κάθε μέρα είναι το εμπόριο. Και το εμπόριο δεν είναι μόνο για τη χώρα μας, είναι και για το ευρύτερο βαλκανικό τοπίο, το οποίο μας ενδιαφέρει άμεσα. Εμείς λοιπόν τι πιστεύουμε? Και βάσει αυτής της στρατηγικής είμαστε εδώ δίπλα και στηρίζουμε τους δημιουργούς, Έλληνες και ξένους. Και θα είμαστε εδώ δίπλα σας να σταθούμε σε ό,τι καλό θα προκύψει. Σας ευχαριστούμε πολύ για τη στήριξή σας και τα καλά σας λόγια. Θα ήθελα να δώσω το λόγο στον κύριο Κουίδη, ο οποίος είναι μέλος του ΣΕΒΕ, του Συνδέσμου Εξαγωγέων Βορείου Ελλάδας, και να τον ευχαριστήσουμε που έκανε όλο αυτό το ταξίδι για τη Θεσσαλονίκη για να βρίσκεται κοντά μας. Καλημέρα. Αν μη τι άλλο δεν είναι τόσο μακριά, αλλά άξιζε τον κόπο και γι' αυτό είμαι εδώ. Ακόμα φορά καλημέρα σας. Θα ήθελα να μεταφέρω τις θερμές ευχές και τους χαιρετισμούς τόσο του Προέδρου του Συνδέσμου Εξαγωγέων Βορείου Ελλάδος, κ. Βασίλη Θωμαΐδη, όσο και όλων των μελών του Διοικητικού Συμβουλίου για την επιτυχή έκβαση του Athens Exclusive Designers Week. Η σημερινή εκδήλωση αναδεικνύει την ελληνική βιομηχανία μόδας, ενός κλάδου με έντονη εξαγωγική δραστηριότητα, το οποίο οι ετήσιες εξαγωγές ξεπερνούν τα 2 δις ευρώ. Το πνεύμα της σημερινής εκδήλωσης περιγράφεται στο δίπολο δημιουργικότητα εξωστρέφεια. Η δημιουργικότητα δεν έχει εξωστρέφειες που τους παρέχει η Athens Exclusive Designers Week. Έτσι, μου δίνει ιδιαίτερη χαρά και τιμή να χαιρετήσω την εκδήλωσή σας εκ μέρους του Συνδέσμου. Ευχαριστώ. Και εμείς ευχαριστούμε. Και σας ευχαριστούμε για την... Δεν είχα ανοίξει το μικρόφωνο μου. Οκ, thank you. Ευχαριστούμε πολύ για τη στήριξή σας. Το λόγο έχει η συνδιοργανώτριά μου, η Άννα Ηρακλή. Ακούμε. Καλησπέρα και από μένα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και από την πλευρά μου που παρευρεθήκατε σήμερα εδώ πέρα, στο δεύτερο Athens Exclusive Designers Week. Θα ήθελα να σας πω ότι το Athens Exclusive Designers Week είναι η επίσημη διεθνής διοργάνωση μόδας στην Ελλάδα, σχεδιασμένο στα πρότυπα των εβδομάδων μόδας του εξωτερικού. Η Athens Exclusive Designers Week ξεκίνησε τον προηγούμενο Μάιο με στόχο την προβολή της ελληνικής μόδας στο εξωτερικό. Κύριο μέλημά μας αποτελεί εξωστρέφεια μέσω διοργανώσεων διεθνών προδιαγραφών, όπως είναι η Athens Exclusive Designers Week. Κύριος στόχος είναι η προβολή της Ελλάδας στις χώρες του εξωτερικού, η υποστήριξη και η δημιουργία ολοένα και περισσότερων αγαστών συνεργασιών των Ελλήνων σχεδιαστών με διεθνείς διοργανώσεις. Η γεφυροποίησή τους με συναδέλφους τους που κινούνται σε ευρύτερο πλέγμα και επίπεδα λόγω της πολύχρονης εμπειρίας τους. Η ανταλλαγή νέων ιδεών, η παρουσία τους σε σόου στην Ευρώπη αλλά και διεθνώς. Μέσω της Athens Exclusive Designers Week έχουν πλέον αυτή τη δυνατότητα, εφόσον είμαστε σε επαφή με τις σημαντικότερες διοργανώσεις διεθνώς. Η φιλοσοφία πίσω από αυτές τις συνέργειες είναι η ανταλλαγή επιλεγμένων σχεδιαστών με στόχο την προβολή της ελληνικής μόδας σε παγκόσμιο επίπεδο. Αυτό το έχουμε ήδη καταφέρει μέχρι στιγμής και είμαστε σε ικανοποιητικό βαθμό.
Ο Ιωάννης ο Δημητρούσης, Έλληνας σχεδιαστής με καριέρα στην Αγγλία και στο Τόκιο. Έχουμε τον Ziad Ghanem, ο οποίος είναι Λιβανέζος σχεδιαστής με έδρα το Λονδίνο, με τη σειρά Made in Britain. Ακολουθεί η Φανή Πουτήρ, Κύπρια σχεδιάστρια, με έδρα της στο Λονδίνο. Και κλείνουμε με την Έλενα Βορέα, την γνωστή σε όλους μας Ελληνίδα σχεδιάστρια. Το Σάββατο ξεκινάμε το πρόγραμμά μας πιο νωρίς, γιατί έχουμε και παιδική μόδα φέτος. Ξεκινάει η εταιρεία Τρικοτή, για την οποία... Σαφώς η καλύτερη η εξυπηρέτηση του πελάτη μας, που έχουμε πάρα πολύ μεγάλη ανταπόκριση. Οι στόχοι αυτοί μας έχουν δώσει μια πολύ καλή θέση στην ελληνική αγορά.